φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι. Τον Δεκέμβριο του 2021 δημοσιεύτηκαν στην εφημερίδα της κυβέρνησης τα νέα προγράμματα σπουδών και ξεκίνησε η πιλωτική εφαρμογή τους στα πρότυπα και πειραματικά σχολεία της χώρας. Κατά το σχολικό έτος 2023-2024, τα νέα προγράμματα σπουδών θα εφαρμοστούν καθολικά, ταυτόχρονη έναρξη της εφαρμογής του πολλαπλού βιβλίου. Τα νέα προγράμματα συνεχίζουν την παράδοση Αρσένη Ευθυμίου του 1997, τα διαθεματικά προγράμματα σπουδών και αναλυτικά προγράμματα σπουδών του 2003, το νέο σχολείο του Διαμαντοπούλου του 2011. Εξάλλου, η ίδια Υπουργός Παιδείας δήλωσε χαρακτηριστικά ότι το Υπουργείο έκτισε και πάνω στο έργο των προηγούμενων κυβερνήσεων, χωρίς βέβαια κανέναν απολογισμό, καμία κριτική για το τι απέδωσαν τα προηγούμενα. Οι αλλαγές πραγματοποιούνται με την καθοδήγηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις οποίες τα περιγράμματα και οι κατευθύνσεις δείχνουν το σχολείο της αγοράς και της εμπορευματοποίησης. Με μια ματιά στην πρώτη σελίδα, είναι προφανή τα νέα φετίχ των εμπνευστών τους. Τα μαθησιακά αποτελέσματα από τα οποία εξαρτώνται όλες οι υπόλοιπες παράμετροι, οι δεξιότητες και τα εργαστήρια στα οποία αυτές θα καλλιεργούνται, τα ψηφιακά εργαλεία και φυσικά η αξιολόγηση σε όλες τις μορφές της, πλαισιωμένα από μεγαλόστομη διακήρυξη και μπόλικο μαθητοκεντρισμό. Μια σύντομη επισήμανση σε σχέση με τη θέση του μαθητή, ακόμα και ενώ Ντιούι που θεωρούσε ότι η παραδοσιακή μορφή διδασκαλίας αδρανοποιεί τους μαθητές, απέριπτε τις υπερβολές των παιδαγωγών, που ενώ εμφανίζονταν σαν οπαδοί του, έβαζαν το παιδί σε κεντρική θέση και μείωναν τη σημασία του περιεχομένου της μάθησης και τον ρόλο του δασκάλου, καθώς σημείωνε ότι το να δώσουμε μεγάλη βαρύτητα στο παιδί μπορεί να αποβεί καταστροφικό για τη μάθηση. Ας περάσουμε στην πιο λεπτομερή ανάγνωση των αναλυτικών προγραμμάτων σπουδών της γλώσσας για το Λύκειο, για να αποκτήσουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα της αναβάθμισης που ευαγγελίζονται. Στην ταυτότητα του προγράμματος σπουδών της νεοελληνικής γλώσσας για το Λύκειο, δηλώνεται ότι αυτό ακολουθεί την παράδοση της κειμενοκεντρικής και επικοινωνιακής προσέγγισης της που υιοθετήθηκε σε προηγούμενα προγράμματα σπουδών. Πιο κάτω τονίζεται πάντοτε στο πλαίσιο της επικοινωνιακής διδασκαλίας της γλώσσας και ότι οι σχετικές προτινόμενες δραστηριότητες εντάσσονται πάντοτε σε επικοινωνιακό πλαίσιο. Συνεχίζεται η αιμονή στην επικοινωνιακή προσέγγιση και διδασκαλία της γλώσσας, αν και δεν φαίνεται αυτή να έχει φέρει ως τώρα θετικά αποτελέσματα, ίσα-ίσα που καθημερινά διαπιστώνουμε προβλήματα στη γλώσσα των μαθητών μας. Και όπως γνωρίζουμε, όταν φτωχαίνει η γλώσσα, φτωχαίνει η σκέψη. Το πρόβλημα βέβαια δεν δημιουργείται στο Λύκειο, όπου και είναι μάλλον δύσκολο να επιληθεί. Όταν για χρόνια μαθητές ασκούνται στην ανάπτυξη δεξιοτήτων προφορικού και γραπτού λόγου, προκειμένου να επικοινωνούν σε συγκεκριμένα γλωσσικά περιβάλλοντα μόνο, δυσκολεύονται πολύ τόσο να κατανοήσουν κείμενα με αφηρημένες έννοιες, όσο και να συντάξουν δικά τους κείμενα πλήρη νοημάτων. Έτσι, αποφεύγουν να εκφράζονται προφορικά μέσα στην τάξη και στα γραπτά καταφεύγουν στην πεπατημένη, σε έτοιμες λύσεις και κατεψυγμένες εκθέσεις. Σύμφωνα με τον Μανώλη Τριανταφυλλίδη, γλώσσα δεν είναι αράβιασμα από λέξεις, τύπους και κανόνες, όπως αναγράφονται σε λεξικά και γραμματικές, παρά η έκφραση του εσωτερικού μας κόσμου. Κύμα ζωής, άνοιγμα και επαφή ψυχών, ανταλλαγή αισθημάτων και σκέψεων μέσα σε συνομιλία, ερώτηση και απόκριση, άρνηση και κατάφαση, προσταγή, απαγόρευση και παράκληση, μικροεπισόδια, πεζότητες και ταπεινότητες της καθημερινής ζωής και έξαρση και κατάνοιξη. Τραγούδι και κλάμα, χαρά και καημός, τρικυμία και γαλήνη, αγάπη και πάθος, αγωνία και κατάρα, επιστήμη και ζωή, σκέψη, ενατένιση της μοίρας και φιλοσοφία. Όλα αυτά είναι γλώσσα ατομική και εθνική. Γλώσσα είναι ολόκληρος ο λαός. Υποψιάζομαι ότι οι συντάκτες των αναλυτικών προγραμμάτων σπουδών γνωρίζουν ότι η γλώσσα δεν είναι μόνο επικοινωνία. Γνωρίζουν τη σχέση γλώσσα-σκέψη και το πώς αυτές αμοιβαία εμπλουτίζονται, καθώς και το ρόλο της γλώσσας στη διαμόρφωση της συνείδησης του ατόμου, αλλά η στόχευσή τους είναι διαφορετική. Οι μαθητές πρέπει να είναι χρήστες μιας καθημερινής γλώσσας χωρίς βάθος και όχι σκεπτόμενα άτομα, γιατί έτσι μπορούν να ανακαλύψουν ότι με τη δράση τους ως ιστορικά υποκείμενα έχουν τη δυνατότητα να αλλάξουν τον κόσμο. Σύμφωνα με τον Βυγκότσκι, με τη διδασκαλία επιστημονικών γνώσεων, συστηματοποιημένων σε επιστημονικές έννοιες, οι εκπαιδευτικοί διαμορφώνουν τις ζώνες εγκύτερης ανάπτυξης των μαθητών, δηλαδή την ικανότητα και τις προοπτικές των μαθητών για αυτόνομη γνωστική δραστηριότητα και ανάπτυξη.
η φιλοσοφία, η δομή και οι κατευθυντήρες γραμμές των αναλυτικών προγραμμάτων σπουδών φροντίζουν να περιορίσουν αυτές τις δυνατότητες των εκπαιδευτικών και αντίστοιχα να στερήσουν τους μαθητές από αυτή την ικανότητα με ποικίλους τρόπους, κάποιους από τους οποίους γίνεται μια προσπάθεια να εξετάσουν παρακάτω. Αρχικά, η στόχευση των αναλυτικών προγραμμάτων σπουδών όσον αφορά τη γλωσσική διδασκαλία είναι η επικέντρωση στα προσδοκόμενα μαθησιακά αποτελέσματα και όχι στο περιεχόμενο του γλωσσικού μαθήματος. Σύμφωνα με τον Γρόλιο, πρόκειται για την αφετηριακή θέση για τον προσδιορισμό του περιεχομένου του αναλυτικού προγράμματος της οπτικής της κοινωνικής αποτελεσματικότητας, που θεμελιώθηκε από τον Franklin Bobby στην Αμερική των αρχών του 20ου αιώνα και αναπτύχθηκε με το μοντέλο του Ralph Taylor και την ταξινομία των βερτικών στόχων του Benjamin Bloom στα μέσα του ίδιου αιώνα. Η οπτική της κοινωνικής αποτελεσματικότητας είναι συνυφασμένη με τα κλειστά αναλυτικά προγράμματα που σχεδιάζονται από ειδικούς και οι εκπαιδευτικοί τα υλοποιούν για να πετύχουν τα προκαθορισμένα αποτελέσματα, ενώ οι μαθητές εργάζονταν για αυτά με την προσδοκία ότι θα τους εξασφάλιζαν εφόδια για την ενήλικη ζωή τους. Αμφισβητήθηκε έντονα στις δεκαετίες του 60 και του 70 για να ισχυροποιηθεί εκ νέου στα τέλη του 20ου και στις αρχές του 21ου αιώνα. Όσο και αν οι συντάκτες των αναλυτικών προγραμμάτων σπουδών θέλουν να την παρουσιάσουν ως καινοτόμα και μαθητοκεντρική, παραμένει μια οπτική τεχνοκρατική και βαθιά συντηρητική. Για αυτούς, κοινωνική αποτελεσματικότητα σημαίνει πρώτα απ' όλα κοινωνική σταθερότητα που οφείλουν να εξασφαλίσουν πέρα από τις όποιες αλλαγές στο εκπαιδευτικό σύστημα. Διαβάζοντας προσεκτικά το πρόγραμμα σπουδών, θα διαπιστώσετε ότι βρίθη καινολογιών, ευχολογίων και μεγαλόστομων διακηρύξεων, όπως για παράδειγμα η οργανική συνέχεια της γλωσσικής διδασκαλίας και η λειτουργική μετάβαση από το γυμνάσιο στο Λύκειο. Ή πιο κάτω, όσον αφορά τη λεξικογραμματική των κειμένων, δίνεται έμφαση στην έννοια και την πραγμάτωση της κανονικότητας των γλωσσικών φαινομένων. Στη β' τάξη η έμφαση μετατοπίζεται στις παραλλαγές του κανονικού, ενώ στην τρίτη το ενδιαφέρον επικεντρώνεται στο περιφερειακό, στο εξεζητημένο ή και στο νεότευκτο. Η αβάσταχτη ελαφρότητα της μεταμοντέρνας κενότητας, ποιος ξέρει από ποιο ξενόγλωσσο κείμενο μεταφρασμένο. Οι συντάκτες δεν μας ενημερώνουν ούτε για τις πηγές τους, ούτε για τη βιβλιογραφία στην οποία στηρίχθηκαν. Η ειδική σκοπή του μαθήματος οργανώνεται σε τέσσερις διαστάσεις, εκ των οποίων η πρώτη είναι η κατανόηση, ανάλυση, ερμηνεία και δημιουργία κειμένων. Επίσης, τα κείμενα και οι διεργασίες που σχετίζονται με αυτά αποτελούν το κέντρο της σκοποθεσίας και μία από τις βασικές κατευθύνσεις είναι η χρήση δικτύων κειμένων στη διδασκαλία και την αξιολόγηση χωρίς καμία αναφορά σε μεθοδολογικές αρχές, αξιακό σύστημα επιλογής αυτών των κειμένων. Γενικόλογες αναφορές όλων των ειδών τα κείμενα γραπτά, πολυτροπικά, προφορικά που αλλιεύονται από οπουδήποτε, από όποιους πόρους είναι πρόσφοροι. Είναι όλα τα κείμενα της ίδιας αξίας. Είναι τα κείμενα ουδέτερες κατασκευές. Δεν είναι τα κείμενα παραγωγές συγκεκριμένων δημιουργών σε δεδομένα ιστορικά, κοινωνικά και πολιτικά συμφραζόμενα με συγκεκριμένη κάθε φορά στόχευση. Είναι όλα τα κείμενα κατάλληλα για διδασκαλία σε παιδιά που διαμορφώνουν την προσωπικότητά τους και βρίσκονται στη διαδικασία δόμησης της σκέψης και του λόγου τους. Χωρίς κριτήρια εγκύτητας ή και γλωσσικής αρτιότητας επιλογής του υλικού των κειμένων, πώς θα εξασφαλιστεί η αποτελεσματικότητά τους στη διδασκαλία. Άλλο επαναλαμβανόμενο μοτίβο, οι ομαδοσυνεργατικές δραστηριότητες. Δεν αμφισβητούμε τη χρησιμότητα της εκπόνησης ομαδικών εργασιών, ούτε τη σημασία της συντροφικότητας και της συνεργασίας στη διαμόρφωση της προσωπικότητας του εφήβου. Αλλά η υλοποίησή τους σε σχολεία χωρίς βιβλιοθήκες και χώρους εξοπλισμένους με ηλεκτρονικούς υπολογιστές για όλους, χωρίς τη διάθεση του χρόνου που χρειάζεται μέσα στο ορολόγιο πρόγραμμα, τις εκφυλίζει σε σειραφή πληροφοριών από το διαδίκτυο που γίνεται στο σπίτι χωρίς την αρρωγή του εκπαιδευτικού. Και ενώ μαθαίνουν συνεργατικά, βαθμολογούνται ατομικά και ενημερώνεται ο ατομικός τους φάκελος. Επίσης, αυτό και έτερο αξιολογούνται ώστε να αποκτήσουν την περίφημη κουλτούρα της αξιολόγησης που θα τους ακολουθήσει στην ενήλικη ζωή τους, ως εργαζόμενους, και θα είναι πιο εύκολο να αποδεχθούν το μοντέλο της σύνδεσης του μισθού παραγωγικότητας. Η ομαδική εργασία θα αποκτούσε την πραγματική της διάσταση αν σε όλο το σχολείο αλλά και έξω από αυτό στην κοινωνία η οργάνωση της εργασίας ήταν συλλογική και αποσκοπούσε σε κοινούς στόχους και συμφέροντα και όχι στο συμφέρον μιας μόνο τάξης, της αστικής. Η καλλιέργεια του προφορικού και γραπτού λόγου, της ελευθερίας της έκφρασης, της διατύπωσης ιδεών και νοημάτων συνθλίβονται από τις εξετάσεις του PISA, την Τράπεζα Θεμάτων, τις πανελλαδικές, την ελάχιστη βάση εισαγωγής
που βάζουν όλο και περισσότερους ταξικούς φραγμούς στα παιδιά των λαϊκών στρωμάτων και καταρρύπτουν την ψευδαίσθηση των ίσων ευκαιριών. Όσον αφορά την αξιολόγηση των κειμένων παραγωγής γραπτού λόγου των μαθητών, αυτή θα γίνεται με κριτήριο το έβρος των οπτικών που αντλήθηκαν από τα κείμενα αναφοράς και το βαθμό στον οποίο αυτές επεκτάθηκαν δημιουργικά, εμπλουτίστηκαν ή και ανασκευάστηκαν. Δηλαδή, οι μαθητές γίνονται επιδέξια αφαιρέφωνα του λόγου οποιοδήποτε έχει συντάξει το κείμενο αναφοράς που τους δόθηκε. Ποια ελεύθερη σκέψη, ποια δημιουργικότητα, ποια φαντασία. Εξάλλου, η παραγωγή του γραπτού και του προφορικού λόγου είναι μια απλή δεξιότητα για τους συντάκτες του ΙΕ. Οπότε, αρκεί οι μαθητές να περιοριστούν στην αναπαραγωγή όσων διάβασαν, με άλλα λόγια, είναι περιττό να σκεφτούν, να κρίνουν, να συνδυάσουν, να παράξουν εν τέλει λόγο αυθόρμητο, ρηξικέλευτο και ίσως επαναστατικό, όπως θα τέριαζε στην ορμή της νιώθης τους. Άλλο μοτίβο, η διαφοροποιημένη διδασκαλία. Τόσο οι αναζητήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως έχουν κωδικοποιηθεί στη στρατηγική της Λισαβόνας, όσο και των σύγχρονων εκπαιδευτικών συστημάτων, επικεντρώνονται στη θεωρία και στην πράξη της διαφοροποιημένης υποστήριξης σε παιδιά με διαφορετικές ανάγκες. Διαφοροποίηση στα σχολεία, στα βιβλία, διαφοροποίηση ακόμα και μέσα στην ίδια τη σχολική τάξη. Οι δραστηριότητες ιεραρχούνται για να διευκολύνουν κάθε μαθητή να εργαστεί στο επίπεδό του. Για παράδειγμα, οι μαθητές με το υψηλότερο επίπεδο θα μπορούν να ασκούνται στους ομίλους αριστείας και οι αδύναμοι καταδικάζονται να παραμένουν στο επίπεδο που βρίσκονται με αποτέλεσμα την όξυνση και όχι την άμβλυνση των διαφορών στην τάξη. Στο σημερινό ανταγωνιστικό σχολείο, χωρίς κανένα υποστηρικτικό θεσμό για τους αδύναμους μαθητές, η συνήθις κατάληξη θα είναι η παγίωση των διαφορών και η κατοικώνα και ομοίωση αναπαραγωγή των κοινωνικών ταξικών διαφορών. Για να μην υπάρχουν αμφιβολίες για την αποθέωση του ατομισμού, διαβάζουμε στην ενότητα η διαφοροποιημένη διδασκαλία και μάθηση και τα θεματικά πεδία του προγράμματος σπουδών, πως το πρόγραμμα, αναγνωρίζοντας την ποικιλομορφία, τις ανάγκες, τις δυνατότητες και τη συνολική βιογραφία των μαθητών, διαμορφώνει με τέτοιο τρόπο το πλαίσιο διδασκαλίας και μάθησης της γλώσσας, ώστε καθένας να αποκτήσει τη δική του θέση σε αυτό, συνδέοντας την ατομικότητά του με τη γλωσσική επίγνωση και ανάπτυξη. Μέσω της διαφοροποιημένης διδασκαλίας και μάθησης, οι μαθητές συνειδητοποιούν τη σύνδεση των γλωσσικών τους επιλογών με τις επικοινωνιακές τους επιδιώξεις, καθώς και με την ταυτότητά τους. Αποκτούν δηλαδή επίγνωση του τι επιλέγουν στη γλώσσα, γιατί, ποια ταυτότητα συγκροτούν με αυτές τις επιλογές και με ποια αποτελέσματα. Οπότε, για τα φτωχά μαθησιακά αποτελέσματα και τη μη επίτευξη των στόχων, θα είναι υπεύθυνος ο εκπαιδευτικός, που δεν κάλυψε όλες τις ανάγκες, που δεν επέλεξε τους κατάλληλους πόρους ή ακόμα χειρότερα οι ίδιοι μαθητές. Ο ρόλος του εκπαιδευτικού, σύμφωνα με τα αναλυτικά προγράμματα σπουδών, είναι ο συντονισμός, η οργάνωση και η εμψύχωση των μαθητών-μαθητριών, γεγονός που περιορίζει τον ρόλο του στη μαθησιακή διαδικασία και αποδυναμώνει τον επιστημονικό του λόγο, υποβιβάζοντάς τον σε ένα ρόλο διαμεσολαβητικό, που μοιράζει δραστηριότητες, επιλέγει τα μέσα, αλλά δεν παρεμβαίνει στην παραγωγή της γνώσης. Αφού ο εκπαιδευτικός δεν θα είναι πια λειτουργός, πηγή γνώσης και παιδαγωγός, απαξιώνεται όλο και περισσότερο η θέση του, δικαιολογώντας την ελαστικοποίηση των εργασιακών σχέσεων στο σχολικό χώρο. Μια απάντηση στις κατευθύνσεις που δίνει το σημερινό σχολείο για τη διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας αποτελούν όσο αναφέρονται στην πρόταση του ΚΚΕ για το ενιαίο 12χρονο σχολείο. Η κατάκτηση της γλώσσας, που είναι μέσω οργάνωσης της σκέψης και επικοινωνίας με το περιβάλλον, θα πρέπει να ξεκινά με το προφορικό και στη συνέχεια με το γραπτό λόγο. Το παιδί μαθαίνει να χρησιμοποιεί τη γλώσσα, γραπτή και προφορική, ως μέσο κοινωνικοποίησης για να γνωρίσει τον κόσμο και την ιστορία του. Πρέπει να ληφθεί υπόψη ότι ο γλωσσικός πλούτος αυξάνεται στο βαθμό που εμπλουτίζεται το σύστημα ενιών και παραστάσεων του παιδιού, με έννοιες από παρατηρήσεις που έγιναν πάνω στα πράγματα, στα φαινόμενα. Εδώ τοποθετείται και η μελέτη της λογοτεχνίας, της ιστορίας και της τέχνης. Σταδιακά όμως θα πρέπει να αναπτύσσεται η κατανόηση της γλώσσας, κυρίως σαν όργανο κοινωνικής σχέσης και σχεδιασμένη συνειδητής επίδρασης στο περιβάλλον, να ξεδιπλώνεται η δυνατότητα δημιουργικής σκέψης, έκφρασης και γραφής. Ιδιαίτερα στις τελευταίες τάξεις, η διδασκαλία της γλώσσας πρέπει να οδηγεί στην αφομοίωση της κοινωνικής εξέλιξης με τις ιστορικά διαμορφωμένες πολιτισμικές πτυχές της. Έτσι, το βάρος πρέπει να δοθεί στην επεξεργασία κειμένων. Τα κείμενα πρέπει να λειτουργούν ως μέσα ανάπτυξης της κριτικής διάθεσης και στάσης. Το κείμενο έχει ένα ιστορικό και κοινωνικό περιεχόμενο. Γράφεται για κάποιο σκοπό.
Εδώ δεν περιοριζόμαστε στο μάθημα της λογοτεχνίας. Η γλώσσα δεν είναι μόνο λογοτεχνία, αλλά ούτε και απλή επικοινωνιακή ανάγκη. Είναι οργανωμένο σύστημα σκέψης, ιστορικής και πολιτιστικής έρευνας, κοινωνικής οργάνωσης. Ως εκ τούτου, η κατεύθυνση είναι η διδασκαλία του αντιπροσωπευτικού γλωσσικού δείγματος να ολοκληρώνεται με τη μελέτη του εξεταζόμενου κειμένου στο σύνολό του.